20 χρόνια από την ειρηνευτική συμφωνία του Ντέιτον, το φάντασμα της θρησκευτικής βίας συνεχίζει να ρίχνει βαριά τη σκιά του πάνω από τα Βαλκάνια. Περιμέναμε την Κροατία να είναι το παιδί θαύμα της περιοχής, αλλά παρά την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση πριν από 2 χρόνια, η επιτυχία φαίνεται δύσκολο να επιτευχθεί. Είμαι εδώ στην Πρατισλάβα της Σλοβακίας για το φόρουμ που αφορά στην ασφάλεια. Εδώ συνάντησα και την πρόεδρο της Κροατίας, Κολίτα Γκράμπαρ-Κιτάροβιτς. Σας ευχαριστώ που δεχτήκατε να μιλήσετε στο Global Conversation. Ακούμε πολύ συχνά ότι τα Βαλκάνια απέχουν ελάχιστα από την επιστροφή στην ενδοεθνοτική βία. Πόσο κοντά βρισκόμαστε σε αυτή? Δεν θα έλεγα ότι είμαστε κοντά, αλλά σίγουρα υπάρχει αστάθεια στα Βαλκάνια. Υπήρχε μια αίσθηση αισιοδοξίας στις αρχές της δεκαετίας του 2000 λόγω της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα βλέπουμε ότι αυτή η αισιοδοξία μετατρέπεται σε απογοήτευση και έχουμε δει πολλά περιστατικά στην περιοχή. Διακρίνουμε νέες απειλές στα ανατολικά σύνορα της Ευρώπης, όπου οι έννοιες της κρατικής κυριαρχίας, της εδαφικής ακεραιότητας και της πολιτικής ανεξαρτησίας έχουν τεθεί υπό αμφισβήτηση. Παράλληλα, παρατηρείται αστάθεια στην περιοχή της Μεσογείου με τις συγκρούσεις στη Συρία, το Ιράκ και αλλού, την παράνομη μετανάστευση και την επιστροφή των τζιχαντιστών στη Συρία και το Ιράκ. Όλα αυτά περιπλέκουν το όλο περιβάλλον ασφάλειας της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Συμπληρώθηκαν 20 χρόνια από την υπογραφή της ειρηνευτικής συμφωνίας του Ντέιτον από τους ηγέτες της Βοσνίας, της Σερβίας και της Κροατίας. Όπως λέτε, φαίνεται πως έχετε καταλήξει αδιέξοδο. Πώς θα το ξεπεράσετε? Η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ πρέπει να στείλουν ξεκάθαρα μηνύματα στην περιοχή. Πρώτα απ' όλα, ότι η διεύρυνση παραμένει μια ανοιχτή πολιτική. Δεν αποτελεί έναν απατηλό στόχο. Με τη σωστή δουλειά και καταβάλλοντας προσπάθειες για την κάλυψη των κριτηρίων ένταξης και τη διεξαγωγή των αναγκαίων μεταρρυθμίσεων, η πρόοδος θα ανταμοιφθεί με τα κατάλληλα μέτρα αναφορικά με τον τρόπο ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Για παράδειγμα, πιστεύω ότι είναι ζωτική σημασία για την περιοχή το ότι το Μαυροβούνιο φέτος θα λάβει πρόσκληση για ένταξη στο ΝΑΤΟ. Θα ήταν ένα ισχυρό μήνυμα στο Μαυροβούνιο, αλλά και για ολόκληρη την περιοχή, που θα δείχνει ότι η διαδικασία συνεχίζεται, αλλά θα πρέπει να γίνει προσπάθεια προκειμένου να υπάρξει πρόοδος. Ζητήσαμε από το διαδικτυακό κοινό μας να στείλει ερωτήσεις. Η Σύρα ρωτάει, τι θα μπορούσε να διδάξει η Κροατία άλλες χώρες της περιοχής, οι οποίες είναι υποψήφιες προς ένταξη όσον αφορά στις μεταρρυθμίσεις και την πολιτική σταθερότητα, επειδή είχατε κι εσείς ένα δύσκολο μονοπάτι. Τι κάνατε εσείς που αυτές δεν το έχουν κάνει? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω ότι όλες οι μεταρρυθμίσεις, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε προς όφελος της χώρας μας. Ο δρόμος προς την ένταξη είναι σημαντικός. Η ένταξη αποτελεί στόχο. Μπορείτε να εντοπίσετε κάτι που θα έπρεπε να συμβαίνει και δεν συμβαίνει? Θα ήθελα να δω περισσότερες προσπάθειες στην πρόληψη του οργανωμένου εγκλήματος, συνεργασία σε θέματα ασφάλειας, αλλά και καταπολέμηση της διαφθοράς, ελευθερία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, δημοκρατικά συστήματα, έλεγχο του τομέα των πληροφοριών και σωστή χρήση του τομέα των πληροφοριών σύμφωνα με τον νόμο. Ας έρθουμε στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, που είναι επίσης υποψήφια προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αντιμετωπίζει πολιτική κρίση. Η Κροατία έχει αναλάβει το μάλλον ακανθώδες ρόλο της μεσολάβησης. Πρέπει να υπάρξει αλλαγή ηγεσίας αν η κρίση πρόκειται να επιλυθεί. Η Κροατία αντιμετώπισε μια παρόμοια κατάσταση πριν από λίγο καιρό. Είναι βέβαιο ότι ο λαός πρέπει να λάβει αυτή την απόφαση. Ωστόσο, όποια ηγεσία κι αν έχουν, εναπόκειται στην χώρα να κάνει αυτή την πρόοδο. Κατανοώ ότι υπάρχει το διμερές ζήτημα ανάμεσα στην Ελλάδα και τα Σκόπια, ωστόσο το πρόβλημα τώρα δεν είναι τόσο το όνομα. Όσο πιο γρήγορα καταβάλουν περισσότερη προσπάθεια σε θέματα ελευθερίας των μέσων ενημέρωσης και της ανεξαρτησίας της δικαστικής εξουσίας και άλλες μεταρρυθμίσεις, τόσο μεγαλύτερη πρόοδο θα κάνουν. Είναι στο χέρι τους.
Οι σχέσεις με τη Σερβία έχουν βελτιωθεί, αλλά εξακολουθούν να παραμένουν πολύ τεταμένες. Μιλούσε τον περασμένο μήνα με τον Πρωθυπουργό Αλεξάντερ Βούτσιτς και αναφέρθηκε στην επιχείρηση καταιγίδα. Για τους Σέρβους ήταν μια εθνική τραγωδία. Το βλέπουν ως εθνοκάθαρση. Η Κροατία είχε διήμερους εορτασμούς. Αυτό δεν ρίχνει λάδι στη φωτιά, να γιορτάζετε ένα γεγονός που για το γείτονά σας ήταν μια τραγωδία? Και βέβαια όχι. Αυτό είναι ένα γεγονός που αναφέρεται στην επιχείρηση απελευθέρωσης των εδαφών που τελούσαν υποκατάληψη. Ήταν παράνομα υποκατοχή. Η Κροατία δέχθηκε επίθεση και περίπου το 1 τρίτο του εδάφους κατελήφθη. Ακολουθήσαμε νόμιμες ενέργειες που επιβεβαιώθηκαν αργότερα από το δικαστήριο της Χάγης. Δεν ανησυχείτε μήπως η Σερβία? Φυσικά ανησυχούμε για τις σχέσεις μας με τη Σερβία. Η Σερβία, ωστόσο, πρέπει να δεχθεί τα γεγονότα. Όλοι έχουμε το δικαίωμα στη δική μας γνώμη, αλλά τα γεγονότα είναι αδιάψευστα. Το γεγονός ήταν ότι υπερασπιστήκαμε το λαό μας και επανακτήσαμε τα δικά μας εδάφη. Δεν μπορούμε να απεμπολίσουμε την εθνική μας κληρονομιά, αυτά για τα οποία είμαστε υπερήφανοι. Δεν έχουμε τίποτα εναντίον άλλων, απλά γιορτάζουμε τι κάναμε για την Κροατία. Μιλήσατε για επίλυση των προβλημάτων. Θα ήθελα να θέσω αυτό το ζήτημα που έθεσε ο Δόκτωρ Ντεμπόιτσα Κρίσιτς, ο οποίος λέει πότε οι Σέρβοι που επέζησαν από αυτό που ο ίδιος αποκαλεί εθνοκάθαρση λόγω της επιχείρησης καταιγίδας θα είναι σε θέση να επιστρέψουν στα σπίτια τους? Προφανώς αυτό είναι ένα από τα θέματα. Δεν υπήρξε καμία εθνοκάθαρση. Είναι αλήθεια ότι ένας αριθμός άμαχου πληθυσμού έφυγε από τη χώρα λόγω της επιχείρησης, αλλά και τότε τους καλούσαμε να μείνουν στα σπίτια τους. Έχουμε εργαστεί για την επιστροφή όλων των προσώπων και ο καθένας που θέλει να επιστρέψει έχει το δικαίωμα να επιστρέψει. Οι περισσότεροι άνθρωποι που το επιθυμούσαν έχουν επιστρέψει. Ας δούμε τώρα το ευρύτερο πλαίσιο της Ευρώπης και το θέμα της μετανάστευσης, το οποίο είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για την Ευρώπη, καθώς προσπαθούν να δουν πώς θα το αντιμετωπίσουν. Πώς αντιδρά η Κροατία στο σύστημα καθορισμού ποσόστοσης των μεταναστών στις χώρες που έχει προταθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή? Η θέση μας είναι ότι πρέπει να εξετάσουμε το πρόβλημα της μετανάστευσης και των ετούντων άσυλο με έναν ολιστικό και ολοκληρωμένο τρόπο. Όντως παίρνουμε αυτά τα μέτρα που είναι προσωρινά με την ποσόστοση και με τις προσαρμογές που γίνονται για τους ανθρώπους που ζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σχετικά με το τι μηνύματα στέλνουμε. Φυσικά θα δεχτούμε τους ανθρώπους, αλλά δεν μπορούμε να ενθαρρύνουμε περαιτέρω την παράνομη μετανάστευση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πρέπει επίσης να αντιμετωπίσει τις βαθύτερες αιτίες και μερικούς από τους άλλους κινδύνους που εγκυμονούν. Και ποια είναι η αντίδρασή σας στην Ουγγαρία, η οποία έχει δηλώσει ότι θέλει να κλείσει τα σύνορά της με εσάς για να σταματήσει τη ροή μεταναστών προς τη χώρα τους? Δεν θέλω να μιλήσω για τις πολιτικές άλλης χώρας. Αυτό που σίγουρα μπορώ να πω είναι ότι η Κροατία δεν έχει καμία πρόθεση να χτίσει τείχη. Βλέπουμε το πρόβλημα ως κάτι που γίνεται πολύ πιο σημαντικό για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αντιτάσσεστε στην πρόθεση της Ουγγαρίας? Πιστεύω ότι χρειαζόμαστε αλληλεγγύη σε αυτό το θέμα. Δεν μπορούμε να αφήσουμε την Ιταλία και μερικές άλλες χώρες να σηκώσουν το βάρος αυτού του προβλήματος. Αλλά και πάλι χρειαζόμαστε μια ολοκληρωμένη και ολιστική προσέγγιση στο θέμα. Έλαβα αυτή την ερώτηση από κάποιον με το όνομα Prima Lex που λέει «Αυτό είναι μια απλή ερώτηση για μια περίπλοκη απάντηση. Θα λέγατε ότι είστε καλύτερα τώρα που είστε εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης?» Είναι δύσκολο να κρίνω. Δεν έχει μπει στο μυαλό των πολιτών ότι είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς αυτό που δεν έχει συμβεί ακόμη είναι ότι δεν έχουμε χρησιμοποιήσει τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο βαθμό που θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Ένα από τα κύρια ωφέλη που μπορεί να γίνει αισθητό σε σύντομο χρονικό διάστημα δεν έχει ακόμη αγγίξει την Κροατία. Θα έλεγα ότι ο κόσμος στην Κροατία γίνεται όλο και πιο ευρωσκεπτικιστής και πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Θα πρέπει να ανησυχούμε για το σύνολο του ευρωπαϊκού σχεδίου, όχι μόνο για την Κροατία. Βλέπω ότι σχεδόν σε κάθε χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι άνθρωποι άρχισαν να διερωτώνται για τα ωφέλη της ένταξης. Όταν ενταχθήκατε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η καταπολέμηση της διαφθοράς ήταν προφανώς ένα από τα μεγάλα ζητήματα. Και ακόμη είναι. Ακριβώς. Πώς έχει εξηγιανθεί η Κροατία από τη διαφθορά?
Θα έλεγα ότι έχουμε σημειώσει μεγάλη πρόοδο. Δυστυχώς, σε οποιαδήποτε κοινωνία δεν είναι δυνατόν να εξαλειφθεί η διαφθορά εντελώς. Εργαζόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. Αγωνιζόμαστε ώστε να έχουμε ένα σωστό, αποτρεπτικό σύστημα που θα εκπαιδεύσει τους ανθρώπους ότι ορισμένες από τις πρακτικές που έχουν χαρακτηριστεί ως κοινωνικά αποδεκτές στο παρελθόν είναι στην ουσία μορφές διαφθοράς. Διαβάζοντας την έκθεση Ernst & Young, κατανοώ ότι η Κροατία κατατάσσεται στην πρώτη θέση του δείκτη διαφθοράς με βάση τις επιχειρηματικές συναλλαγές. Μπορεί να θεσπίστηκαν νόμοι, όπως λέτε, τα πράγματα να έχουν αλλάξει, αλλά οι πολίτες δεν το έχουν αντιληφθεί. Είναι αλήθεια, αλλά νομίζω ότι αυτοί οι δείκτες είναι λίγο παρόμοιοι με την ενδοοικογενειακή βία. Σήμερα, πολύ περισσότεροι άνθρωποι αναφέρουν περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σε άνοδο ή ότι υπάρχει μια ανησυχητική τάση. Είναι το ίδιο με την διαφθορά. Οι άνθρωποι το αντιλαμβάνονται, το αναφέρουν και έχουν μεγαλύτερη επίγνωση των πρακτικών διαφθοράς. Νομίζω ότι αυτές οι υποθέσεις διαφθοράς υψηλού επίπεδου έχουν δημιουργήσει αυτή την εικόνα. Η Κροατία έχει προφανώς ένα δύσκολο παρελθόν όσον αφορά στη διαφθορά. Και εσείς είσαστε ευαισθητοποιημένοι πάνω στο θέμα. Ήσασταν οι προστατευόμενοι του πρώην Πρωθυπουργού Ιβο Σάναντερ. Δεν μου αρέσει αυτή η λέξη. Δεν ήμουν προστατευόμενη, ήμουν συνάδελφός του. Πότε καταλάβατε τι συνέβαινε? Το συνειδητοποίησα μόνο όταν ήρθε στη δημοσιότητα. Ειλικρινά, δεν θα μπορούσα να είχα αντιληφθεί κάτι από αυτά που ακούμε τώρα. Οι δίκες δεν έχουν τελειώσει ακόμα, οπότε ας περιμένουμε την ετυμηγορία και την τελική έκβαση όλης της διαδικασίας. Εργάστηκα μαζί του πολύ στενά. Από το 1993 εργάστηκα στο γραφείο του, όταν ήταν αναπληρωτής υπουργός. Έφυγα το 1997 και επέστρεψα το 2003, θέτοντας υποψηφιότητα για τη Βουλή. Αρχίσαμε να έχουμε διαφωνίες, όχι για τη διαφθορά, γιατί δεν είχα προσέξει τίποτα. Αλλά είχαμε διαφορετικές απόψεις σχετικά με ορισμένες πτυχές. Δεν μου αρέσει να μιλάω δημόσια γι' αυτό, διότι ήταν βασικά μια διαφωνία μεταξύ μας. Ελπίζω ότι μια μέρα θα έχω την ευκαιρία να το συζητήσω μαζί του. Η οικονομική ανάπτυξη στην Κροατία ήταν δύσκολη. Η διαφθορά και η οικονομική ανάπτυξη δεν πάνε κατά ανάγκη χέρι-χέρι. Ωστόσο, η Κροατία φαίνεται να αναδύεται μετά από 6 χρόνια ύφεσης. Η κυβέρνηση λέει ότι αυτό οφείλεται στη σκληρή δουλειά και στην επιμέλεια. Ποια είναι η θέση σας? Είναι χρονιά εκλογών στην Κροατία. Σε οποιαδήποτε χώρα αποτελεί δύσκολη χρονιά για να συνεχίσει τις μεταρρυθμίσεις. Όλες οι κυβερνήσεις έχουν την τάση να ευχαριστήσουν τους ψηφοφόρους. Ωστόσο, είναι ζωτική σημασία για την Κροατία να συνεχίσει τις διαδικασίες των μεταρρυθμίσεων. Είμαι βεβαία ότι η οικονομική ανάκαμψη οφείλεται σε εξωτερικές δυνάμεις και στην αύξηση των δαπανών. Αλλά είμαι επίσης σίγουρη ότι οι μεταρρυθμίσεις έχουν αποτέλεσμα. Είπατε ότι θα θέλετε η Κροατία να ενταχθεί στο ευρώ από το 2020. Αποτελεί έναν από τους στόχους σας? Είπα ότι ήταν η πρώτη φορά που θα μπορούσα να σκεφτώ πως η Κροατία θα μπορούσε να ενταχθεί στην Ευρωζώνη και ναι, νομίζω ότι θα ήταν προς το συμφέρον μας να ενταχθεί στην Ευρωζώνη και όσο το δυνατόν συντομότερα. Ελπίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι μέχρι το 2020, αλλά ξέρετε ότι δεν είναι μόνο μια τεχνική διαδικασία. Συχνά είναι μια πολιτική διαδικασία και γι' αυτό θα εξαρτηθεί από ορισμένες πολιτικές αποφάσεις. Πιστεύω ότι όσο πιο σύντομα γίνουμε μέλος, τόσο το καλύτερο θα είναι για την οικονομία. Κάποιοι από τους επικριτές σας θα μπορούσαν να πούν ότι είναι πέρα την προεδρική εντολή σας να σχολιάζετε θέματα όπως η ένταξη στο ευρώ. Ποια είναι η απάντησή σας? Όλοι δικαιούνται να έχουν τη δική τους άποψη και τις δικές τους φιλοδοξίες. Έχω φιλοδοξίες για την Κροατία και είμαι πολύ αισιόδοξη. Θεωρώ ότι μπορούμε να το κάνουμε. Αν δεν μιλάμε γι' αυτό, αν δεν θέσουμε στόχους, αν δεν θέσουμε χρονοδιαγράμματα, δεν πρόκειται ποτέ να το κάνουμε. Αυτό είναι έτος εκλογών και έχετε μόλις εκλεγεί. Υπήρξε μια δυσάρεστη περίοδος συμβίωσης με την κυβέρνηση που βρίσκεται στην αντίθετη πλευρά του πολιτικού φάσματος. Υπήρξαν αρκετές διενέξεις στην κορυφή. Μετανιώνετε γι' αυτό? Λυπάμαι πολύ γι' αυτό, επειδή δεν νομίζω ότι είναι η στιγμή να έχουμε διαφωνίες ή διχασμό για τους βασικούς εθνικούς στόχους μας.
Νομίζω ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε σε αυτά και να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε. Ωστόσο, κάποια στιγμή χρειάζεται να πάρεις θέση για τα πιστεύω σου, να προστατεύσεις το αξίωμα, τον θεσμό του Προέδρου και θα πρέπει να κάνεις ό,τι είναι σωστό. Ωστόσο, ελπίζω ότι ήταν μια περίοδος εκμάθησης και ότι οδεύουμε προς ένα μέλλον μεγαλύτερης συνεργασίας. Θα ήθελα να σας κάνω και άλλη μια ερώτηση του Τέρι Κιλπάτρικ, που λέει ποια είναι η μεγαλύτερη απειλή για την κροατική οικονομική ανάπτυξη και τη σταθερότητα. Το δημογραφικό, οι αρνητικές δημογραφικές τάσεις. Πολλοί νέοι άνθρωποι εγκαταλείπουν την Κροατία τώρα με το άνοιγμα των αγορών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει υπολογίσει ότι περίπου 200.000 άνθρωποι θα φύγουν από την Κροατία από το 2019 και είμαστε μια χώρα περίπου 4.300.000. Οι καλύτεροι τείνουν να φεύγουν. Οι καλύτεροι, οι πιο λαμπροί και οι νέοι τείνουν να φύγουν και έχουμε δημογραφικές τάσεις που δείχνουν ότι το εργατικό δυναμικό μειώνεται γοργά λόγω γύρανσης. Αν δεν αντιστραφούν οι τάσεις, ο αριθμός των ανέργων και των συνταξιούχων θα υπερβαίνει τον αριθμό των εργαζομένων, οι οποίοι θα πρέπει να τους ταΐσουν, να τους χορηγήσουν τις παροχές που παίρνουν. Το δημογραφικό είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα. Έχετε γράψει ιστορία. Είστε η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Κροατίας. Θα ήθελα να σας μεταφέρω το ερώτημα του Ντον Κέσι, ο οποίος ρωτά πώς αισθάνεστε που είστε η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Κροατίας. Ειλικρινά, ποτέ δεν έβαλα τους ανθρώπους στις κατηγορίες ανδρών, γυναικών ή με βάση την εθνικότητά τους ή το θρησκευτικό τους υπόβαθρο. Με ενδιαφέρει ο τρόπος που κάνουν τη δουλειά τους, οι ικανότητές τους, τα επαγγελματικά τους πρότυπα. Δεν σημαίνει τίποτα για σας. Σημαίνει κάτι βέβαια, αλλά το γεγονός ότι μιλάμε για αυτό σημαίνει ότι είμαι η εξαίρεση παρά ο κανόνας. Που είστε? Δυστυχώς είμαι η εξαίρεση. Οφείλω να πω ότι ναι, έχω βιώσει και μισογυνισμό και σεξισμό. Καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μου είχα έρθει αντιμέτωπη τόσο πολύ με αυτό που το έχω συνηθίσει. Πονάει στην αρχή, αλλά κατόπιν σταματάς να το παίρνεις προσωπικά και έχεις συνειδητοποιήσει ότι αν θέλεις να το αλλάξεις, θα πρέπει να αρχίσεις να κάνεις κάτι για σένα. Ένα από τα κύρια σημεία της ημερήσιας διάταξής μου είναι να εργαστώ προς μια πλήρη ισότητα, όχι μόνο μεταξύ ανδρών και γυναικών, αλλά και μεταξύ όλων στην κοινωνία, κοιτάζοντας τα άτομα ανεξάρτητα από το υπόβαθρό τους. Δεν θα περιγράφετε τον εαυτό σας ως φεμινίστρια? Όχι, δεν είμαι φεμινίστρια. Είμαι ένα άτομο που απλά θέλει να υπάρχει ισότητα, ίση μεταχείριση για όλους. Οπότε θα πιέσω για την πρόθεση των γυναικών στις επιχειρήσεις, καθώς και στην πολιτική και κοινωνική ζωή, στην δημόσια ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι θέλω οι γυναίκες να ευνοούνται με οποιονδήποτε τρόπο. Θέλω ίσες ευκαιρίες για όλους. Χρησιμοποιείτε τη θηλυκότητά σας προς όφελός σας? Όχι, τουλάχιστον όχι συνειδητά. Αλλά το γεγονός ότι είμαι μια γυναίκα είναι κάτι για το οποίο είμαι περήφανη. Δεν αισθάνομαι ότι πρέπει να μοιάζω με άνδρα για να με αντιμετωπίσουν σοβαρά. Δυστυχώς, ορισμένοι κύκλοι περιμένουν να το κάνουμε αυτό. Υπάρχουν πολλές γυναίκες που ένιωθαν πως αν ντύνονται με θηλυκότητα δεν θα λαμβάνονταν σοβαρά υπόψη. Πιστεύω ότι πρέπει να απαλλαγούμε από αυτά. Ποια είναι τα πολιτικά μοντέλα σας? Είναι δύσκολο να τα απαριθμίσω. Μου αρέσει σίγουρα η Μάργαρετ Θάτσερ. Από τους σημερινούς πολιτικούς μου αρέσει το στυλ της Άγγελα Μέρκελ, της Γερμανίδας καγκελαρίου. Αλλά δεν θα σταθώ μόνο στα πολιτικά μοντέλα. Αναζητώ πρότυπα οπουδήποτε. Προσπαθώ να θέσω κι εγώ τα πρότυπα, καθώς είναι εύκολο να ακολουθήσεις ένα πρότυπο. Η πρόκληση και το δύσκολο μονοπάτι είναι να δημιουργήσεις ένα πρότυπο. Τι θα συμβουλεύατε τις γυναίκες που προσπαθούν να σπάσουν τα στερεότυπα, όπως κάνατε εσείς? Πολύ απλά. Αν εγώ μπορώ να το κάνω, μπορείς και εσύ. Η κάθε μία μπορεί να το κάνει. Απλά πρέπει να πιστεύει στον εαυτό της. Είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι για τους άνδρες. Ωστόσο, μην σε αποσπούν αυτοί που σου λένε ότι δεν μπορείς να το κάνεις επειδή είσαι γυναίκα, επειδή μια γυναίκα δεν ήταν ποτέ σε ανάλογη θέση. Υπάρχει πάντα η πρώτη φορά, γιατί να μην είσαι εσύ η πρώτη. President, many thanks for joining me on the global conversation. Thank you. Thank you very much.